Ο πεινασμένος καρδέλια ονειρεύεται και δεν αστείευομαι, κυριολεκτικά μιλάω. Φυσικά ούτε καρδέλια βλέπω εδώ πέρα. Το ψυγείο δεν έχει πράγματα μέσα, εγώ πεινάω και περιμένω εσένα που θέλεις να νοικιάσεις ένα υπέροχο διαμέρισμα στη Γλυφάδα, στον κόλπο Γλυφάδας κατά προτίμηση. Πού είσαι? Να έρθεις, να αξιοποιήσεις και να χαρείς αυτή την κουζίνα που έχει να σου προσφέρει πάρα πολλά, όπως και το υπόλοιπο διαμέρισμα. Λοιπόν, ξεκινάω το tour. Και αφού ξεκινήσαμε την ξενάγηση του σπιτιού με το highlight, σύμφωνα με μένα, δηλαδή η κουζίνα αυτή υπέροχη, σούπερ εξοπλισμένη, συνεχίζουμε στα υπόλοιπα. Έχουμε ένα τεράστιο σαλόνι κεντρικό που βγαίνει σε 2 βεράντες, προσδίδουν απίστευτη φωτεινότητα, είναι γωνιακό το κτίριο, οπότε φαντάζεστε τι γίνεται, έχει και πέρα θάλασσα. Έρχεται, δεν λέω ψέματα, σας το δείχνω τώρα. Οφείλω να ομολογήσω ότι παρότι εντυπωσιάστηκα πάρα πολύ από την κουζίνα, γι' αυτό ξεκίνησε και το βίντεο από εκεί, η σουίτα εδώ πέρα, η master σουίτα, το master υπνοδωμάτιο, όπως θέλετε πείτε το, δεν σας αφήνει αδιάφορο. Αυτό είναι το μόνο σίγουρο. Walk-in closet και ένα υπέροχο μπάνιο με τουσιέρα, πολύ ωραία στοιχεία. Και ακριβώς δίπλα, από τη 2 βεράντες ίσια μπρος πίσω, και εδώ δίπλα είναι το δεύτερο υπνοδωμάτιο με άφθονο αποθηκευτικό χώρο και το δικό του μπάνιο, υπέροχο μπάνιο με ντουσιέρα και παραθυράκι. Έτσι για να μου βαριέσαι την ώρα που κάνεις ντους πρωί Δευτέρα. Και εδώ έχουμε το τρίτο δωμάτιο που, όπως ανέφερα πριν, είναι κάτι που το κάνει. Και κάπως έτσι ολοκληρώνεται η ξενάγηση αυτού του υπέροχου διαμερίσματος με το φανταστικό ηλιοβασίλεμα ακριβώς απέναντι. Λοιπόν, όποιος ενδιαφέρεται πραγματικά, να ξέρετε ότι είναι διαθέσιμο από τώρα αυτό το διαμέρισμα. Οπότε, αν σας ενδιαφέρει πραγματικά, μου στέλνετε email, μήνυμα, παίρνετε τηλέφωνο, τα στοιχεία τα έχω βάλει στην ανάρτηση επάνω, το συζητάμε και κανονίζουμε μια υπόδειξη. Θα χαρώ πάρα πολύ να σας εξυπηρετήσω. Και με το καλό να ξεκινήσει το 2026 πολύ πιο μαγευτικά.